Μετρούσαμε τις ώρες, γιαγιά. Πότε θα ξαναέρθουμε, τόσο για να σε δούμε όσο και για τις ιστορίες σου. Ναι, γιαγιά, τώρα που ξεκίνησε το σχολείο και το πρόγραμμά μας γεμίζει, εσύ και οι ιστορίες σου είστε η χαρά που μας κάνει να ξεσκάμε. Είστε και τα δύο σπίρτα αληθινά. Μπράβο σας. Χαίρομαι και εγώ που το να ταξιδεύουμε στην παράδοση και στην πίστη μας σας δίνει χαρά. Θυμόσαστε που είχαμε μείνει την προηγούμενη φορά? Ναι, εκεί που ο Άγιος Βασίλειος πήγε στην Αθήνα και αντί να του κάνουν πλάκα τον σεβάστηκαν. Αμάν, πάλι πετάχτηκες. Όλο εσύ θα τα λες. Τώρα μιλάω εγώ, σταμάτα. Γιαγιά, εκεί που σπούδασε πάρα πολλά και αποφάσισε να γίνει μοναχός. Τι σημαίνει ότι έγινε μοναχός, γιαγιά? Σημαίνει όχι μόνο ότι δεν παντρεύτηκε να κάνει οικογένεια όπως κάνουν οι περισσότεροι άνθρωποι, καθώς αυτό είναι το κύριο θέλημα του Θεού, να μοιραστούμε τη ζωή μας, αλλά αποφάσισε να αφιερώσει όλη του τη ζωή στο Θεό. Έκανε λοιπόν δύο πράγματα. Στο ένα τον ακολούθησε ο Άγιος Γρηγόριος και στο άλλο προχώρησε μόνος του. Ακούστε λοιπόν. Η οικογένεια του Βασιλείου είχε κοντά σε ένα ποταμό που λεγόταν Ήρη στην περιοχή του Πόντου ένα κτήμα. Εκεί ο Βασίλειος πήρε το Γρηγόριο και ξεκίνησαν να ζουν τη μοναχική ζωή. Πριν από αυτό όμως, ο Βασίλειος μοίρασε το μέρος της περιουσίας που του είχε αφήσει ο πατέρας του στους φτωχούς. Πουλούσε κτήματα, ένα σπίτι που είχε πάρει ως δώρο από τον πατέρα του, ό,τι του ανήκε, ρούχα, παπούτσια, έπιπλα. Καλούσε τους φτωχούς που γνώριζε στην περιοχή της Νικομιδίας και σε έναν έδινε χρήματα με τη συμβουλή να προσέχει πως θα διαχειριστεί. Γιατί τίποτα δεν είναι δικό μας, αλλά όλα μας τα δίνει ο Θεός ή επιτρέπει να τα έχουμε χάρη στον κόπο μας. Όχι για να παρασυρώμαστε από αυτά και να νομίζουμε ότι με τα χρήματα θα είμαστε ευτυχισμένοι, αλλά για να μάθουμε να δίνουμε ο ένας τον άλλον. Στη συνέχεια πήρε το Γρηγόριο και έφυγαν για το κτήμα δίπλα στο ποτάμι. Υπήρχε ένα μικρό σπιτάκι. Εκεί οι δύο φίλοι αφοσιώθηκαν στη ζωή του Χριστού. Ξυπνούσαν νωρίς, άναβαν το καντήλι, διάβαζαν τις προσευχές της εκκλησίας, μιλούσαν στο Θεό για όλο τον κόσμο. Έλεγαν μια ωραία προσευχή που είναι «Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησον με τον αμαρτωλό». Διάβαζαν πολύ, τόσο την Αγία Γραφή, την Παλιά και την Καινή Διαθήκη μέσα από χειρόγραφα, διότι εκείνη την εποχή δεν υπήρχαν βιβλία με τον τρόπο που γνωρίζουμε σήμερα. Συζητούσαν κάνοντας περιπάτους δίπλα από την όχθη του ποταμού και ένιωθαν την παρουσία του Θεού να αγγίζει τις καρδιές τους. Ο Βασίλειος αποφάσισε να κάνει και ένα δεύτερο βήμα. Άφησε για λίγο διάστημα το Γρηγόριο μόνο του και κατέβηκε στην Παλαιστίνη. Έκανε ένα μεγάλο ταξίδι στα μοναστήρια της περιοχής όπου έζησε ο Χριστός. Γνώρισε πολλούς μοναχούς και αποφάσισε να οργανώσει τη μοναχική ζωή γράφοντας ένα σπουδαίο για τα μοναστήρια βιβλίο που ονομάστηκε «Ασκητικά ή όροι κατά πλάτος». Εκεί έμαθε ότι το πιο σπουδαίο στη ζωή του μοναχού και του κάθε χριστιανού είναι να αγαπά και να είναι ταπεινός. Είδε και κάτι άλλο, ότι είναι ωραίο στα μοναστήρια να έχουν αδελφότητα, δηλαδή να είναι πάνω από δύο μοναχούς μαζί για να είναι παρέα και να βοηθά ο ένας τον άλλον, τόσο στα αντρικά όσο και στα γυναικεία μοναστήρια. Η φήμη του Αγίου Βασιλείου εξαπλώθηκε με τον καιρό σε όλη την Καπαδοκία. Έτσι, ο Μητροπολίτης της Καισαρίας Ευσέβιος, πραγματοποιώντας τη Θεία Βούληση, αλλά και αυτή των χριστιανών της περιοχής, χειροτώνησε το 364 μετά Χριστόν τον Άγιο Βασίλειο Πρεσβύτερο, ιερέα δηλαδή. Ο Βασίλειος αντιμετώπισε ένα πολύ δύσκολο γεγονός. Ξέσπασε μια μεγάλη πείνα που ονομάζεται στα αρχαία ελληνικά λιμός. Η πείνα, παιδιά, είναι ένα πολύ μεγάλο πρόβλημα, διότι ο άνθρωπος δεν έχει να φάει και ή επαναστατεί με αποτέλεσμα να σκοτώνονται πολλοί ή πεθαίνει. Όπως και τα παιδιά στην Αφρική σήμερα, γιαγιά. Και κάποια προσφυγόπουλα που φεύγουν από τις πατρίδες τους και έρχονται και σε εμάς στην Ελλάδα. Κάπως έτσι, παιδιά μου. Μόνο που τότε, όπως και σήμερα, υπήρχαν κάποιοι άνθρωποι που μπορούσαν να βοηθήσουν τους φτωχούς και δεν το έκαναν και νομίζω ότι αυτό συμβαίνει και σήμερα. Ακούστε λοιπόν τι έκανε ο Άγιος Βασίλειος. Κάθε Κυριακή
Έβγαζε κήρυγμα στην Κεσάρια και μαζευόταν πολλής κόσμος να τον ακούσει. Μια Κυριακή λοιπόν αποφάσισε να τους μιλήσει για ένα διάλογο που είχε ο Χριστός με ένα πλούσιο νέο. Κάποια μέρα πλησίασε τον Κύριο ένας πλούσιος νέος και τον ρώτησε με ενδιαφέρον πολύ: «Διδάσκαλε αγαθέ, τι να κάνω για να αποκτήσω την αιώνια ζωή?» Και ο Κύριος του απάντησε: «Γιατί με ονομάζεις αγαθό αφού με θεωρείς έναν απλό άνθρωπο? Κανείς δεν είναι από τον εαυτό του πραγματικά αγαθός παρά μόνο ένας, ο Θεός. Εάν όμως θελήσεις να εισέλθεις στην αιώνια ζωή, φύλαξε σε όλη τη ζωή σου τις εντολές». Και ο νέος ξαναρωτά: «Ποιες εντολές?» Ο Κύριος του απαριθμεί κάποιες από τις 10 εντολές της Παλιάς Διαθήκης. Να μην σκοτώνεις, να μην μοιχεύεις, να μην κλέψεις, να μην ψευδομαρτυρήσεις, τιμά τον πατέρα σου και τη μητέρα σου. Και του προσθέτει και μία ακόμη εντολή: να αγαπήσεις τον πλησίον σου όπως τον εαυτό σου. Ο νέος τότε με απορία λέει: «Όλα αυτά τα φύλαξα από τότε που ήμουν νέος. Τι μου λείπει ακόμη?» Ο Χριστός τότε του λέει: «Εάν θέλεις να είσαι τέλειος, πήγαινε πούλησε όλα σου τα υπάρχοντα και μοίρασέ τα στους φτωχούς και θα έχεις θησαυρό στους ουρανούς. Και έλα να με ακολουθήσεις». Μόλις όμως ο νέος άκουσε τα λόγια αυτά, έφυγε λυπημένος, διότι είχε πολλά κτήματα και η καρδιά του ήταν προσκολλημένη σε αυτά. Τότε ο Κύριος είπε στους μαθητές του: «Αληθινά σας λέω ότι δύσκολα ένας πλούσιος άνθρωπος θα μπει στη βασιλεία των ουρανών. Είναι εύκολο να περάσει μια καμήλα από την τρύπα που ανοίγει βελόνα παρά ο πλούσιος να μπει στη βασιλεία του Θεού». Και οι μαθητές με μεγάλη έκπληξη ρωτούν: «Μα τότε ποιος τάχα μπορεί να σωθεί?» Και ο Χριστός τους απαντά: «Στους ανθρώπους αυτό είναι αδύνατο, στο Θεό όμως όλα είναι δυνατά». Ο Άγιος Βασίλειος λοιπόν γύρισε προς τους πλούσιους που ήταν στην εκκλησία και τους είπε τα εξής: «Όταν ο πλούτος σκορπίζεται κατά τον τρόπο που παραγγέλει ο Χριστός, έχει την ιδιότητα να παραμένει στον άνθρωπο ως περιουσία του, διότι η αγάπη είναι αυτό που αληθινά μας ανήκει και όχι τα χρήματα. Αν τον φυλάξεις τον πλούτο, δεν θα τον έχεις, διότι κάποια στιγμή όλοι οι άνθρωποι φεύγουμε από τον κόσμο και τότε τίποτα δεν είναι δικό μας. Τι θα απαντήσεις τότε στο Θεό όταν σε ρωτήσει πόση αγάπη έδειξες κι εσύ, καλοπίζεις με καλύματα τους τοίχους και άνθρωπο δεν τίνεις, που στολίζεις τα άλογα και παραβλέπεις τον αδελφό σου που είναι γυμνός, που αφήνεις το σιτάρι να σαπίζει και δεν τρέφεις τους πεινασμένους, που κρύβεις το χρυσάφι κάτω από τη γη και περιφρονείς εκείνον που δεν έχει να φάει. Αληθινά φτωχός είναι αυτός που χρειάζεται πολλά. Και εσάς η επιθυμία σας να έχετε σας κάνει να μην μπορείτε να ησυχάσετε». Οι πλούσιοι τότε κατάλαβαν πως το θέλημα του Θεού ήταν να βοηθήσουν τους φτωχότερους και άνοιξαν τις αποθήκες τους με αποτέλεσμα η πείνα να περάσει. Ο Άγιος Βασίλειος έδωσε κι άλλο παράδειγμα. Έγινε αυτός που φρόντιζε προσωπικά τους φτωχούς, μαγείρευε κάθε μέρα, ζήμωνε και παρακινούσε και άλλους χριστιανούς να κάνουν το ίδιο, ώστε να μην υπάρχει στην Κεσάρια κανένας πεινασμένος. Αυτή, παιδιά, είναι η αγάπη. Το 370 μετά Χριστόν, μετά το θάνατο του επισκόπου Ευσέβιο και σε ηλικία 41 ετών, τον διαδέχτηκε ο Άγιος Βασίλειος στην επισκοπική έδρα της Κεσάριας. Ξεκίνησε έτσι μια μεγάλη προσπάθεια να βοηθήσει πιο οργανωμένα τον κόσμο. Αλλά γι' αυτό θα πούμε την άλλη φορά που θα έρθετε. «Γιαγιά, τι ωραία ιστορία!» «Ναι, γιαγιά, δεν θέλουμε να τελειώσει». «Είναι όντως υπέροχη, που να δείτε και παρακάτω. Λοιπόν, θα διαβάζετε καλά, θα βοηθάτε στις δουλειές του σπιτιού, δεν θα μαλώνετε, τουλάχιστον πολύ, και γρήγορα θα συνεχίσουμε, έτσι?» «Ναι, γιαγιά». «Δύσκολο να μην μαλώνουμε, αλλά θα το παλέψουμε, αξίζει». Παιδάκια, μην ξεχάσετε να κάνετε like, εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε το καμπανάκι, ώστε να μην χάνετε κανένα καινούριο βίντεο.